GL Show. Η GL Show είναι λίγο πολύ περίεργη. Λοιπόν, θα κάνουμε λίγο παροδία και θα κάνουμε react με λίγα shorts. Ξεκινάμε με τα shorts. Λοιπόν, έφτασε στο κανάλι του και το πρώτο του shorts είναι αυτό. Ο Οδυσσέας να κάνει σαν παράλυτο, σαν έναν άπειρο, αλλά τέλος πάντων δεν θέλω να κάνω τόσο πολύ τώρα. Don't judge a book by its cover, για να δούμε. Τι νομίζω ότι είναι αυτό, είναι τίποτα κάνει commercial για το δροσιά. Τι είναι αυτό ρε φίλε, σε παρακαλώ. Τι είναι αυτό, έχεις κανένα τέτοιο. Μπρο, γιατί έχεις ένα τέτοιο πώς λέγεται, γιατί έχεις ένα γάντι στο κεφάλι σου, γιατί είσαι φάλακρος. Παιδιά, βγήκε επιτέλους το νέο μας παιχνίδι, GL Show. Βγήκε παιχνίδι, μπρο, περίμενε. Λοιπόν, πήγα στο τέτοιο και είναι αληθινό παιχνίδι, μπρο. Ποιος κατά τα μπρεσί τα φτιάχνει αυτά. Και έχουν και το GL Show Adventure. Μπρο, ποιος παίζει 100.000 άτομα παίζουν αυτό το παιχνίδι. Αν φτάσει αυτό το βίντεο 40 likes, θα τα παίξω και τα δύο σε ένα βίντεο. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Ωραία. Παιδιά, βγήκε επιτέλους το νέο μας παιχνίδι, GL Show. Οκ, δεν μας νοιάζει. Ποιος είναι ο Φάνης Κουταρκή εκεί. Παιδιά, όλοι έχουμε ακούσει ότι στο Ντουμπάι είναι πάρα πολύ ασφαλής και δεν μας κλέψουν. Και θα σας κλέψουν, θα σας κλέψουν τα εγκεφαλικά κύτταρα. Πιο έξω. Οπότε θα το τεσάρουμε. Θα αφήσουμε το πορτοφόλι μας εδώ πέρα. Μην φλεξάρεις στον Gucci, bro. Για άμα δω τα comments. Είναι έτοιμος να μπλα. Είμαι σίγουρος να φαίνεται. Τι ορθογραφία είναι αυτή, να είσαι δυσλεξικός. Θέλω PlayStation 5. Ρε πάρτο. Θέλω να σου εξηγήσω κάτι, φιλαράκι. Λοιπόν, σε ποιο ήμασταν, δεν ξέρω. Λοιπόν, ωραία, πάμε εδώ. Διάλεξε αυτό ή αυτό. Ωραία, πίκλες. Διάλεξε. Γκούφια χάνει Δεξιά ή αριστερά. Οχ. Ξέρω. Φέρει και το lotion, ναι. Δεξιά. Καλή όρεξη. Καλή όρεξη, μπρο, τρώει χαρτί υγείας. Άμα είναι έτσι τότε ρε φίλε το τέτοιο χαρτομάντιλα είναι ρε φίλε σάντουιτς. Έτσι γριάς. Πόσο IQ έχεις μαλά. Μπρο, άμα είναι αυτός μαλλίτσης γριάς, εμένα με λένε Einstein μπρο. Τι είναι αυτό ρε φίλε, δεν είσαι καθόλου έξυπνος. Δεξιά ή αριστερά. Σου κάνω bet, αυτό θα το πει τίποτα ότι είναι ένα σπαθί. Δεξιά. Μπράβο, εσύ. Ευτυχώς να μην πω. Τέλειο. Διάλεξα αριστερά. Μπράβο, εσύ κέρδισες. Ναι, είμαι πολύ έξυπνος. Με αυτή τη φάτσα φαίνεσαι λες και έχεις level 10. Ναι, δεν θυμάμαι. Οκ, τώρα τι θα κάνεις, για να δούμε. Διάλεξε αυτό ή αυτό. Αυτό. Οχ. Ωραία. Τι είναι αυτή η τέτοια μουσική ρε φίλε και ποιος τρώει νάτσος με σοκολάτα. Σωστό. Αυτό Αφού είναι νουτέλα της κατά περιμένει. ή αυτό εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα. Άμα φας αυτό ρε φίλε και δεν είναι ιδιαστής, θα πηδήξω από τη βεράντα μου. Παραλίγο λίγο. Όπα, το πέτυχες. Τι είναι. Αυτό είναι κοκακόλα. Ωραίο. Αυτό ήταν μπρο, αυτό ήτανε. Ωραία. Αυτό ήταν. Έπεσε από την τουλάπα μου. Όχι. Θα με πιάσει τώρα φυλακή δυσμένος. Οκ, για να δούμε ξανά αυτό το. Εγώ έκοψα το δάχτυλό μου. Ναι, για να δούμε. Τι θα γίνει με το δάχτυλό μου άμα το παράθυρο αυτοκινήτου κλείσει πάνω του. Τι είναι αυτό, μπρο. Πρώτα απ' όλα έκλεψες τους Stoke Twins και δεύτερο απ' όλα δεν θα γίνει τίποτα. Απλά θα πονέσει το δάχτυλό σου. Για αρχή θα δοκιμάσουμε με λουκάνικο και μετά με άλλα πράγματα. Στο τέλος Μπρο, φτιάχνεις όλα τα περίεργα πράγματα. θα βάλω το δάχτυλό μου για να δούμε. Άμα δω κάτι περίεργο στα comments θα πεθάνω. Πώς γίνεται αυτό το κανάλι. Είναι content για παιδάκια. Είναι content για παιδάκια, μπρο, βλέπεις τι φτιάχνουν. Έχω φτιάξει ολόκληρο. Ίστανο. Ναι. Ό,τι πίνετε τα θέλω. Θαυμάζετε τη χώρα μας. Δεν το κατάφερε. Εγώ. Μπρο, γιατί πρέπει να τα κάνω αυτά.
Ποιος γράφει αυτά τα comments, ρε φίλε? Όχι, το πιάσα και εγώ μισό τους Τζέλσο, αλλά όχι και τόσο πολύ. Απλά δεν μου αρέσουν το content τους, βασικά το μισό, αλλά τέλος πάντων. Το αγόρι σίγουρα θα τα καταφέρει. Ναι, είδαμε πώς τα κάνεις, σταμάτησες, το κάνεις λες και είσαι μην πω. Ωραίο! Οκ, εντάξει. Βάριο, δες εδώ. Οκ, πάμε να κάνουμε την παροδία τώρα, γιατί δεν έχω κουραστεί να Έχω εδώ πέρα. Για να δούμε τι έχουμε. Στείλαμε το πλούσιο παιδάκι σε φτωχή. Τι βλακίες λέει ο Μπάστ. Τέλος πάντων, 10... Οκ, θα δούμε αυτό γιατί φαίνεται περίεργο. Δηλαδή... Coach, τι κάνουμε εδώ? Ναι, coach. Ωραία, πια να δούμε. Διακοπές! Οδύσσεα, το έχω, μην αγχώνεσαι! Πάμε! Πέντε το χαλί! Ωραία, θα κάνουμε 5 ψαλίδι μόλι χαρτί για να κάνουμε διακοπές. Οκ, τώρα. Μην αγχώνεσαι, Οδυσσέα. 10 ευρώ έχουμε, αλλά εμείς ξέρουμε να περάμε καλά και χωρίς λεφτά, Εσύ μόνο. Πάμε, Οδυσσέα, μην αγχώνεσαι. Ραφάριο. Για να δούμε πώς θα κάνουμε. Δίνουμε εισιτήρια και πετάμε πού? Στο Ντουμπάι! Ντουμπάι δεν κάνει 10.000 ευρώ πρώτα απ' όλα. Και το thumbnail έλεγε 100 και 1 εκατομμύριο. Πώς γίνεται αυτό? Και το Ντουμπάι κιόλας κάνει 20.000, όχι 10.000. Γιατί ένας φίλος μου έχει ένα θείο που έχει πάει. Ας πούμε πας. Μην αγχώνεσαι, Οδυσσέα. Εδώ ήταν το ξενοδοχείο μας. Ωραίο ξενοδοχείο, ρε φίλε. Απλά φτιάχνει. Μαστάς, αυτό το ξενοδοχείο δεν είναι καρκτισμένο. Ναι, λογικό και αυτό είναι δώρο, αφού είμαστε φτωχοί εδώ. Καλά, εντάξει, πάμε να δούμε μέσα τι γίνεται. Άμα περνούσα εγώ στον δρόμο, θα πάω τίποτα σκάν περίπτερο στο γιατρό και έβλεπα αυτά τα άτομα να είναι στο εγκατελειμμένο ή σε εκείνο που φτιάχνουν το σπίτι, θα έτρεχα σπίτι μου, θα κλείνα πόρτες, θα κλείνα ντουλάπες και θα κρυβόμουν μέσα στην ντουλάπα μου. Συγγνώμη αυτά τα άτομα. Θα μου έλεγαν, σκάνε εγγραφή στο κανάλι μου. Όχι. Μπρο, όντως πήγα στο Ντουμπάι, δεν λέμε ψέματα, βέβαια. Κοίτα, Ραφάριο, μισά σανσέρ. Έχεις τίποτα τέτοια? Όχι, ποτέ ποτέ. Σε χρειάζει πάρα πολύ λοιπόν. Ξέρω, πλούσια. Δεν είναι αυτό 10.000, ήταν τουλάχιστον 1 εκατομμύριο. Πλούσια σανσέρ. Λογικό. Πλούσια ξενοδοχείο, λοιπόν. Πάμε στο δωματιό μας. Ναι, πάμε. Να είμαι ειλικρινής, εγώ στο YouTube φτιάχνω τίποτα 5 ευρώ τον μήνα. Αλλά εσείς φτιάχνετε μπρο 1 εκατομμύριο και φτιάχνετε 1 εκατομμύριο. Το ίδιο με τα subs σας. Καλώς ήρθατε, πελάτες μου. Είστε οι πρώτοι πελάτες. Μπρο, οι φίλοι του είναι. Ευχαριστούμε. Τι ξενοδοχείο είναι αυτό και εσείς, κύριε, ποιος είστε? Εγώ είμαι άστεγος, αλλά ενοικιάζω αυτό το ξενοδοχείο σε πελάτες σαν και εσάς. Οδυσσέα, μην βραβώνεσαι. Έτυχε και είμαστε εμείς οι φτωχοί. Κάμε τη ζωή σου, ρε φίλε και Σε φίλος. αυτό το βίντεο, Άμα τι να κάνουμε τώρα? βλέπεις τον φίλο σου, μπρο, έχει στεναχωρηθεί που είναι κιόλας στο βίντεο. Θέλει να Μην αυτοκτονήσει. αγχώνεστε. Έχω άριστη εξυπηρέτηση. Πάμε στο δωμάτιο. Βλέπεις, Οδυσσέα, όλα μια χαρά. Εξυπηρέτηση. Τσικιπούκι. Ναι, τέλεια. Τσικιπούκι, να τι είναι το τσουκιπούκι, είναι τίποτα. Μισό λεπτάκι. Ο μπρο ξέρει. Μισό λεπτάκι. Ο μπρο όντως είπε. Αυτό είπε ο μπρο. Εξυπηρέτηση. Πάρα πολύ ωραία, Λοιπόν, βάζουμε Να 100 είμαι ειλικρινής, δεν περίμενα να ήταν τόσο πλούσιοι. Τώρα ζηλεύω τώρα κάπως, δεν ξέρω γιατί, αλλά είναι απλά περίεργο, ρε φίλοι, πως είστε εσείς πλούσιοι. Και εγώ βγάζω τίποτα ούτε 5 ευρώ την ώρα στο YouTube και δεν βγάζει καν διαφημίσεις σε μένα. Εύχομαι να είχα και εγώ λεφτά με το Θεό. Έτσι και πάμε. Η ζωή είναι ζωάρα, Ραφάριο. Ναι, σωστά. Τι είναι εκεί? Κοίτα, πισίνα. Έχει και πισίνα εδώ. Ναι, στο Ντουμπάι δεν θα έχει πισίνα. Λοιπόν, κύριε, αυτό εδώ είναι το κρεβάτι σας. Τι σοβαρά, εδώ πέρα με κοιμηθούμε. Ναι, μπορεί να το βρήκα χτες στα σκουπίδια, αλλά είναι πολύ αναπαυτικό. Το δοκίμασα κι εγώ χτες. Οδυσσέα, σε παρακαλώ, μην παραπονέσαι, μη βιάζεσαι. Έλα να δοκιμάσουμε, ξαπλώσουμε και να δούμε, έλα. Μα είναι βρώμικο. Έλα, Νίμον, μέσα. Κοίτα, η ζωή είναι ζωάρα. Μπρο, θα σπάσει το κρεβάτι τώρα. Τέλεια! Και το αυγό μιλάει. Περάσαμε ωραία! Ως ένα άτομο που έχει μόνο μια δουλειά, που δεν έχει καν δουλειά τέλος πάντων, γιατί είμαι πολύ μικρός ακόμα, θα βγάλω σε 1-2 χρόνια, ζηλεύω, δεν αντέχω. Εντάξει, τώρα δεν αγαπάω το GL Show, γιατί κοίτα τα βίντεο που φτιάχνουν.
Τι είναι αυτό. Και αυτό. Οκ, τέλος πάντων. Τέλεια, περνάμε! Πού θα πάμε να πάμε, είναι μόνο να πεις, Εγώ λέω, τώρα πάμε να πάμε ένα ωραίο έτσι ακριβό πρωινό. Πάμε! Μπρο, είναι τίποτα μεσημέρι. Φιλοσύνη. Έλα κατσούδησα. Εντάξει, δεν είναι και το πιο μαλακό, Καλό δεν είναι. Όχι, δεν είναι καλά στάση. Οδυσσία, αλλά είναι δωρεάν. Και ό,τι είναι δωρεάν, είναι καλό. Εντάξει, παιδιά. Οκ, για να δούμε το Volt. Και δωρεάν, εντάξει, τώρα 20 ευρώ, άντε 10, ό,τι μπορείτε να βοηθήσετε. Πάτε καλά, γιατί το ξενοδοχείο 20 ευρώ την ημέρα. Εντάξει, πάτε τα 10 ευρώ, τα 20 ευρώ, τα 10 ευρώ ρέστα. Ναι, θα σας τα δώσω μετά όταν φύγετε. Πω, καιρό έχει να μιλήσω τέτοιο. Κατάλαβα, θα έρθω να πάρω ποτέ. Εντάξει, τώρα που πληρώσουμε, έχουμε κάτι να φάμε. Να φάτε, ναι, επιστρέφω αμέσως, πώς όχι. Αχ, αναρωτιέμαι τι θα μας φέρει. Εγώ πιστεύω θα είναι κάτι καλό. Ίσως. Γιατί κάνεις ένα κοράκι με δυσκολότητα. Ίσως. Τι είναι αυτό. Εγώ πιστεύω πως κάτι δεν θα πάμε καλά. Αναρωτιέμαι πώς περνάει ότι ήμουν καιροφάριο. Παιδιά, έχουμε ζωάρα εδώ πέρα το καλύτερο πρωινό στο πλανήτη, Κοιτάξτε, τι έχουμε. Το φαγητό από τους γονείς μας είναι καλύτερο. Και Γενικά από γονείς το πρωινό από τους γονείς είναι καλύτερο. ομλέτα, ρύζι, φρούτα όπως Τι είναι αυτό το ρύζι ρε φίλε, έχεις κάποιος το ρύζι μέσα. τίποτα και γλυκό βέβαια. Ναι. Μου αρέσει αυτή τη ζωή. Δεν μπορείς να μείνεις μία μέρα χωρίς να πάρεις διαβήτη, σωστά. Έλα Τίμον, να συνεχίσουμε, θα πάμε. Παιδιά, εγώ έσκασα, έφεγα όλα τα γλυκά. Αυτό έκανε να πεινάσω, θα ξανάρθω λίγο. Πήρα μια μπανάνα και πίνασα μισό λεπτάκι. Κάτσε να την κάνω. Τέλος πάντων, πάμε. Φαγητό δεν μπόρεσα. Και εγώ έσκασα πάρα πολύ. Τώρα τι να κάνω, Τίμο. Έχεις εσύ να φάρει, συμφωνείς? Συμφωνώ, βέβαια. Και? Ωραία, αφού έχουν πισίνα, γιατί δεν πάμε στην πισίνα να κάνουμε μπανιό? Πάμε στην πισίνα, πάμε. Αυτή είναι η πισίνα τώρα ρε φίλε, σε παρακαλώ πλέ. Το καλύτερο νερό είναι το φυσικό νερό, αυτό που παίρνω εγώ, όχι αυτά από μπουκαλάκια. Μπρο, τώρα δεν θα πληρωνόμουν το σπόλ για να πίνουν τέτοια νερά ρε. Από τη βρύση. Για να δούμε τι έχει για φαΐ σήμερα το ξενοδοχείο μας. Τι είναι αυτό εδώ, μια σάπια μπανάνα. Ό,τι πρέπει. Πού είναι αυτό το φάει 5 ώρες, Παιδιά, ελπίζω να μην αργήσα. Ορίστε για σένα αυτό. Τι είναι αυτό? Μπανάνα είναι. Τι μπανάνα είναι αυτή? Είναι παράθυρο. Αυτό, έλα εσύ. Εσύ έχεις το καλό κομμάτι με τη φλούδα, να ξέρεις. Αυτό είναι κομμένο και σάπιο. Και το δικό μου κοίτα πως είναι και είναι κάπως έτσι. Μια χαρά Μπρο, είναι. μαλάκα τρώω μπανάνα τώρα. Μην μου κάνεις έτσι, σε παρακαλώ. Δεν θέλω να μου κόψει την όρεξη. Ειλικρινά, θα βγάλω το βίντεο μα μου κόψει την όρεξη, αλλά. Μπρο, κατάλαβα ότι έτρωγα μπανάνα με μισή. Θα σας φτιάξει αντισώματα και ειδικά με αυτό εδώ το νεράκι είναι το καλύτερο. Μάλιστα, και άμα θέλω να μετά από αυτό, πού έχει τουαλέτα? Τουαλέτα, εκεί έχει 2 κουβαδάκια, τα βλέπετε, αυτά είναι για σας. Α, κατάλαβα. Σίγουρα ότι μόνο και να πάρει περνάνε καλύτερα. Παιδιά, η ζωή είναι ζωάρα. Κοιτάξτε τι ωραία περνάμε εμείς. Καλά όταν έχεις λεφτά και μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Ναι, ρε φάρει μου. Μπρο, τι είναι αυτά ρε φίλε, μα το Θεό. Ωραία φίλε μου. Μισό τη ζωή μας. Τυχεροί που είμαστε πλούσιοι και αυτός ο Οδυσσέας φτωχοί. Πεστάω και παιδιά, περνάει πάρα πολύ ωραία. Παιδιά, το νερό είναι τέλειο, έχει ζέστη έξω. Μη μας του λεξάρεις ρε φίλε, oh my god. Το νερό είναι το καλύτερο θερμοκρασία στο νερό. Τέλεια. Η ζωή είναι ζωάρα, παιδί. Τι κάνετε, είστε καλά? Αν σας αρέσει, βέβαια, μπορείτε να βάλετε like γιατί είναι στο ρόλο. Όχι. Goodbye, I'm leaving. Ναι, έχεις δίκιο, αφού είναι το χειρότερο ξενοδοχείο σε όλο τον κόσμο. Οδύσσεα, μην βιάσεις εδώ, θα ρωτήσουμε τον κυριούλη. Κύριε, άσταγε του ξενοδοχείου! Ελάτε εδώ! Τι θέλουν πάλι αυτοί και φωνάζουνε. Ελάτε παιδιά πάλι, τι θέλετε? Καμιά πισίνα παίζει εδώ πέρα στο ξενοδοχείο. Περίμενα καιρό, αυτή είναι η ερώτηση. Φορητή πισίνα έχουμε εμείς. Θα σας τη φέρω εγώ τώρα, μην αγχώνεστε. Πάω. Είδες Οδυσσέα, τεχνολογία. Είμαστε πολύ μπροστά. Όσο να έχουμε Μπρο, τεχνολογία, μπρο, για μια φορτή πισίνα. και τιμούν, κάνουν και σε πισίνα. Σε κάτι σαν πισίνες μπάνιο, εμείς έχουμε φορητή πισίνα. Ναι, ελπίζω να είναι καλή πισίνα, να μην είναι καλή. Εγώ το πιστεύω, είναι τέλεια. Δεν ελπίζω να μην είναι πράσινη πισίνα. Λοιπόν, εμείς βρισκόμαστε στο μεγαλύτερο μall στον κόσμο. Ναι, ρε παιδί, στα Θα κάνουμε. ήμουν εγώ κάποιος που ζούσε στο Ντουμπάι και έβλεπα αυτά τα άτομα, θα τρόμαζα. Τι να κάνουμε, πες μου. Θα πάμε στο μεγαλύτερο, πιο ωραίο παιδικό μαγαζί του κόσμου.
Ναι, αυτό είναι πάρα πολύ θερμινό. Εδώ Πώς τώρα λένε το το έχουμε μαζί. Γιατί λέγεται Humble, αυτό μοιάζει σαν ένα μαγαζί που πουλάει κρέατα. Να κουράσουμε, ναι, επειδή έχουμε κάρτα. Πάμε. Ρε φίλε, για να εξυπηρετήσω τώρα τους πελάτες μου πρέπει να κλέψω τους πλούσιους. Αλλά εντάξει, αυτοί δεν το έχουν ανάγκη έτσι κι αλλιώς. Ότι πας μου το έχει πάρει από το Revolut. Την κάρτα του PC. Τι ωραίο νεράκι για την πισίνα μου. Νέο, Αβάνα Οκ. Έκανα σένσορο τι ήταν. Τι πρέπει για το ξενοδοχείο μας, καθαρό, φρέσκο. Όπα, αυτό τι είναι. Ορίστε κύριε. Τι εννοούσατε αυτή την πισίνα? Ναι, νεράκι από πισίνα είναι. Τι θέλατε, 10 ευρώ μου δώσατε, τι περιμένατε να έχετε. Άντε τώρα, παραπονιάριδες. Τέλος πάντων, εντάξει, να έχετε δίκιο. 10 ευρώ πλήρωσαν. Μην το ξεχνάς αυτό. 20 ή 10, τέλος πάντων. Πάρ' την άδεια. Εσένα είναι όλο. Παιδιά, τώρα κάνουμε μπάνιο εδώ στην πισίνα μας. Εντάξει, έχει μακροπούτη. Οκ ρε φίλε, τι στο καλό γίνεται αυτό. Δροσιστικό, παιδιά! Τα πάντα το πάντα! Κοίτα! Τέλε! Πάμε εκεί, δεν είναι μπάρ κεφάλαιο, δεν θέλουμε μπάρ εμείς. Πάμε. Παιδιά, τέτοια μαγαζάρα θα θέλαμε να ανοίξουμε και εμείς κάποτε να φέρει συμφωνείς. Ναι, θέλουμε πάρα πολύ και... Μπορείς να είδε ένα κανάλι που φτιάχνει σε 100.000 ευρώ τον μήνα δηλαδή, τι εννοείς. Σύντομα μάλλον θα βγει κάπου. Ναι. Θέλουμε και... Ελάτε, κοιτάξτε τι έχουμε εδώ. Όλα. Και έχει και καστούμι Spider-Man. Spider-Man. Έχει Spider-Man. Lego. Μ' αρέσει πως θες τώρα να δείξει τα παιδιά ότι ο Spider-Man είναι καλύτερος στα πάντα. Υπάρχουν και καλύτεροι ήρωες. Το Spider-Man. Spider-Man, τι λες τώρα! Ναι, απίστευτο. Αλλά εμείς θέλουμε κάτι πιο ωραίο, κάτι κάνα αμαξάκι, κάτι τέτοιο, Ναι, Ένα όπλο Μπρος 24 ετών και αυτός είναι τίποτα 60. Τι εννοείς αμαξάκι. Mercury. Γιατί όχι, πάμε να δούμε. Τι σας καλώνει το νερό. Το καλύτερο. Αυτό ήταν. Bye bye.